Λοιπόν, καλημέρα φιλαράκια μου, καλό μήνα, καλό φθινόπωρο, καλή εβδομάδα από την όμορφη Τίνο. Όπως είπα και στο Reel πριν λίγο, άκουσα δύο πρωινές τουφεκές, μετά έβγαλε ένα τριγωνάκι μακριά, το πήρα με τη δεύτερη και ακόμα ψάχνω να το βρω, δεν το έχω βρει. Στη διάρκεια του ψαξίματος μου βγήκαν δύο κουνέλια, εντάξει, για μερικούς τι να πω, δεν μπορώ να τα ξεχωρίσουν, τέλος πάντων. Μου έχουν βάλει και εμένα τη φοβία βέβαια μέσα μου και άργησα ειδικά στο πρώτο να το βαρέσω και το πήρα με την πρώτη, αν και το ρίξα και τη δεύτερη έτσι ασυναίσθητα. Μετά από λίγο έπαιξα και το δεύτερο και αυτό με την πρώτη την πήρε, αλλά μου πήρε τρεις. Τέλος πάντων, το δεύτερο και το τρίτο κουνέλι της σεζόν. Κοντή μου σουδίτσα. Κοιτάξτε το, παιδιά. Τα δείχνω, συνεχώς τα δείχνω για να μην έχω θεματάκια, εντάξει. Κοιτάξτε, ποδαράκια μικρά, τι να σας πω τώρα εγώ, ορίστε. Ποδαράκια μικρά και μουσουδίτσες όμορφες κοντές, εντάξει. Ωραία, το δεύτερο και το τρίτο κουνέλι της σεζόν λοιπόν σήμερα. Η μέρα είναι, κάτσε τα δείχνουμε όλα πλέον. Η μέρα είναι 1η του μηνός, ορίστε 7 και 31. 1η του μηνός, 7 και 31 είναι τώρα. 170 σφίξεις πήγα μαλάκα.